Ελάτε μαζί μου να δούμε πώς προετοίμασα το μπουφέ για τα 28 γενέθλιά μου και να δούμε πώς διοργανώσαμε ένα τέλειο workshop για τις φίλες μου. Ξεκίνησα από πολύ νωρίς το πρωί τις Παρασκευές μου και πρώτα με τα κεφτεδάκια και την τούρτα, καθώς αυτά θα μου έπαιρναν το περισσότερο χρόνο προετοιμασία. Στο διάστημα είχα κάνει και τρουφάκια λότους, τα οποία έπρεπε να μπουν ψυγείο και να παγώσουν καλά μέχρι το απόγευμα. Εδώ λιώνω και λίγη λευκή κουβερτούρα, την οποία θα βάλω από πάνω μαζί με κάποια sprinkles. Το γλυκό πρέπει οπωσδήποτε να το φτιάξει και θα με θυμηθεί. Πάμε να κάνουμε τα παντεσπάνια για την τούρτα μας. Δεν είχα 3 ίδιες φόρμες για να βάλω το μείγμα, προτίμησα να το βάλω σε ένα κανονικό ταψί και μετά να τα χωρίσω σε στρόγγυλα μέρη. Βλέπεις, θα κάνουμε τούρτα σοκολάτα με φράουλες και εδώ να σου πω ότι βγήκε πραγματικά πεντανόστιμη. Βλέπεις να φτιάχνω στίξ με μοτσαρέλα και φτεδάκι, ντομάτα και βασιλικό. Φτιάξα επίσης ένα πλατό αλλαντικών τυριών, το οποίο έβαλα μέσα διάφορα και έβαλα και μία μαρμελάδα και σως από τρούφα. Μεταξύ έβαλα να βράζω και μερικές πατάτες, τις οποίες μετά τις έψισα στο φούρνο. Φτιάξα και μια γρήγορη σως για τις πατάτες και πάμε να στήσουμε το τραπέζι. Καλά, ξέχασα, έχω κι άλλα να σου δείξω. Έκανα και μακαρονοσαλάτα και κάτι σαν μπρουσκέτα παυλαντάκο, το οποίο ήταν με μοτσαρέλα, ντομάτα και σκορδάκι. Έκανα και έναν πάγκο DIY για να μπορεί ο καθένας να φτιάχνει μόνος του το μπέργκερ. Εδώ σου δείχνω πώς βγήκανε τα στίξ με τη μοτσαρέλα, το κεφτεδάκι, την ντομάτα και το βασιλικό. Και φυσικά πάμε να δούμε και τη τέλεια τούρτα που έφτιαξα. Μπορεί από εμφάνιση να μην λέει πολλά, από γεύση όμως ήταν πιο top πεθαίνει. Τα ήταν όλα όσα ετοίμασα. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και ένα follow για να βλέπεις περισσότερα. Αν θέλεις part 2 για να δεις πώς οργάνωσα το workshop, γράψτε μου στα σχόλια.